τους. Όμως θα πω, Γιώργο, κάτι. Πριν μερικά χρόνια, στην εκπομπή που έκανες με τη σύζυγό σου, με τη Φέη, είπες ότι εγώ δεν θέλω τα παιδιά μου να γίνουν γκέι. Δεν το είπα ποτέ αυτό, σε παρακαλώ πολύ. Μην μου το ανοίξεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν το είπα ποτέ αυτό και αν το είπα, το είπα διαφορετικά. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ, ας τα παιδιά μου απ' έξω. Κλείστε τον κύριο. Τώρα, κλείστε τώρα. Τώρα. Μαγκές και αλητίες, εμένα όχι. Πρέπει να καταδικαστούμε από το Ρουμανιανάτο. Στην παιδική χαρά πήγε το παιδάκι, πήγε το δικό σου ο γιος να πάρει ένα παιχνίδι και πήγε να το πάρει φωνάζοντας. Μην με σκουτάς, δεν μπορώ. Ναι, και σκουντώντας. Και εγώ πήγα και τον άλλος και μου λέει ο Γιώργος, όχι, μου λέει άστονα ότι είναι άντρας. Κατάλαβες. Φέη μου, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Μα δεν θέλω να γίνει το παιδί μου γκέι. Δεν μπορείς να μάθεις τι Φέη κάνει. μου, άκου να σου πω κάτι. Άκου να σου πω τώρα, άφησες βλακίες τώρα, δεν με αρέσει να λέμε χαζομάρες εδώ στην τηλεόραση. Κανένας πατέρας δεν θέλει να γίνει το παιδί του γκέι. Κανένας. Ούτε θα χαρεί. Άμα γίνει δεν το σκοτώσω. Άμα γίνει όμως γιατί δεν